Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στο 7ο ετήσιο γλέντι μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που βρίσκετε σήμερα εδώ. Κανονικά, υπό άλλες συνθήκες, θα ήμασταν στον χώρο του Πανεπιστημίου. Δυστυχώς όμως, λόγω της απαγόρευσης των Βρετανικών αρχών, δεν μπορέσαμε να έχουμε τον προαύλιο χώρο του Πανεπιστημίου. Γι' αυτό βρισκόμαστε απόψε στο 3ο Δημοτικό Σχολείο. Πάντως ευελπιστούμε το πρόβλημα αυτό να λυθεί, καθώς το Πανεπιστήμιο αποτελεί το σπίτι μας και η ομάδα γεννήθηκε εκεί και έκανε τα πρώτα της βήματα. Επειδή όμως αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο 3ο Δημοτικό Σχολείο, θα θέλαμε πάρα πολύ να ευχαριστήσουμε την Αντιδήμαρχο, την Αντιδήμαρχο Ανάπτυξης, κυρία Μπραϊκούδη Ευαγγελία, το Δημοτικό Συμβούλιο, καθώς και τη Διευθύντρια του Σχολείου, κυρία Πασχαλίδου Σταματία, που μπόρεσαν και τελευταία στιγμή να μας παραχωρήσουν τον προαύλιο χώρο του σχολείου. Και μιας που ξεκινήσαμε με τις ευχαριστίες, θα θέλαμε πάρα πολύ να ευχαριστήσουμε την Πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου, κυρία Μεμετζή Άννα, καθώς είναι και η δικηγόρος μας, καθώς και τον λογιστή μας, κύριο Περεντίδη Θεόδωρο, οι οποίοι στάθηκαν για ακόμη μια φορά δίπλα μας και μας βοήθησαν με οποιοδήποτε πρόβλημα είχαμε. Επίσης, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον δάσκαλό μας και επιτρέψτε μου να μιλήσω στον ελληνικό Ζαφυριάδη Γιάννη, ο οποίος για ακόμη μια φορά μας άντεξε και έβγαλε ένα υπέροχο πρόγραμμα, το οποίο θα δείτε στη συνέχεια. Καθώς επίσης θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τον Διευθυντή του 1ου Δημοτικού Σχολείου, κύριο Βουρνέλη Δημήτριο, ο οποίος μας παραχώρησε τον χώρο του γυμναστηρίου για να κάνουμε τις πρόβες μας. Αναπόσπαστο στο κομμάτι στη διεξαγωγή του γλεντιού μας αποτελούν και οι μεγάλοι μας χορηγοί και θα τους αναφέρω με μια τυχαία σειρά. Αυτή είναι το Άρωμα Εύρου, είναι η ΕΒΑΚ, Top Charm, Απόγειο, Φαγή, Κοτόπουλα Δημήτρης, Αγκρομάρκετ και ο Αγροτικός Συνεταιρισμός Η Ένωση. Καθώς επίσης θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τους υπόλοιπους χορηγούς, οι οποίοι μας στήριξαν με τον οποιοδήποτε τρόπο αυτοί μπορούσαν. Όσο αφορά και την προώθηση του γλεντιού μας στην πόλη και όχι μόνο, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς επικοινωνίας μας, οι οποίοι είναι η Μεθόριος, το Ράδιο Εύρος και η Δημοτική Τηλεόραση Ορεστιάδας. Επίσης, σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους συλλόγους της πόλης που βρίσκονται απόψε εδώ κοντά μας, και αυτή είναι με τυχαία σειρά. Ο Εκπολιτιστικός Μορφωτικός Λογογραφικός Σύλλογος Άννος Αγίνης στο Λεοντάριον. Το Εργαστήρι Πολιτισμού Νέας Ορεστιάδας στο Γέννημα. Ο Λαογραφικός Πολιτιστικός Σύλλογος Συνόης στο Κρασοχώρι. Το Λύκειο Ελληνίδων Ορεστιάδας. Ο Πολιτιστικός Λαογραφικός Σύλλογος Κλεισούς Ορεστιάδας. Ο Πολιτιστικός και Λαογραφικός Σύλλογος Νεολαίας Νέας Ορεστιάδας Ιθράκες. Η Στέγη Ελληνικού Λαϊκού Πολιτισμού Νέας Ορεστιάδας. Ο Μορφωτικός Εκπολιτιστικός Σύλλογος Καβίλης ο Άγιος Δημήτριος. Και επίσης θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και το Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών Ορεστιάδας, τους Ακρίτες. Στη συνέχεια των ευχαριστειών μας, θα θέλαμε να σηκώσουμε στο βήμα τον Δήμαρχο της πόλης μας, τον κύριο Παπαδόπουλο Αδαμάντιο, να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα και από μένα. Γιώργο, ήθελα να σου πω ότι σπίτι σας είναι όλη η πόλη, οπότε μη στεναχωριέσαι. Παντού είστε φιλοξενούμενοι και ευπρόσδεκτοι. Οπότε και εδώ στη σχολή του 3ου Δημοτικού Σχολείου είναι σαν να είστε στο σπίτι σας. Να ευχαριστήσω εγώ με τη σειρά μου πολύ ιδιαιτέρως τη Σχολική Επιτροπή και την Διευθύντρια του 3ου Δημοτικού, την κυρία Πασχαλίδου, που δράσανε πολύ σύντομα και πολύ γρήγορα για να μπορέσετε να έρθετε να οργανώσετε αυτή την πολύ ωραία εκδήλωση σήμερα. Καλή διασκέδαση σε όλους. Εύχομαι κάθε χρόνο να πηγαίνετε και καλύτερα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δήμαρχο της πόλης μας, κύριο Αδαμάντιο Παπαδόπουλο, για τον όμορφο λόγο του. Έπειτα θα θέλαμε να καλέσουμε την Αντιπεριφερειάρχη Οικονομικών, Πολιτισμού και Εθελοντισμού, κυρία Μπαχαρίδου Φανή, να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό.
Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σε όλους τους συλλόγους. Καλησπέρα σε όλη την πόλη. Καλησπέρα σε όλη την περιοχή που βρίσκεται απόψε κοντά να στηρίξει μια τόσο δυνατή ομάδα, τη Χωφό. Όταν η νεολαία μας, οι φοιτητικοί μας σύλλογοι διασκεδάζουν, εμείς πρέπει να σιωπούμε. Αλλά δεν θα μπορούσαμε ως νέα διοίκηση της περιφέρειας, εκπροσωπώντας βεβαίως τον Περιφερειάρχη μας κύριο Χριστόδουλο Τοψίδη, να μην δεν συγχαρούμε για όλες τις δράσεις τους αυτά τα παιδιά. Παιδιά που μπορεί να μην έχουν καταγωγή από τον τόπο μας, αλλά αγάπησαν τον τόπο μας ως δικό τους και τους αξίζει ένα μεγάλο χειροκρότημα. Φυσικά και ο τόπος μας τους αγάπησε και θα συνεχίσει να τους αγαπάει και να τους στηρίζει σε κάθε εκδήλωση, σε κάθε δράση τους. Παιδιά, να είστε σίγουροι ότι όπως σας αγκάλεσε αυτός ο τόπος όλα αυτά τα χρόνια, θα συνεχίσει να σας αγκαλάζει ανεξαρτήτου χώρου. Είμαστε όλοι εδώ να σας στηρίξουμε, να διασκεδάσουμε μαζί σας και εγώ από την πλευρά μου, όπως σας είπα εκπροσωπώντας τον Περιφερειάρχη, δηλώνουμε τη στήριξή μας σε κάθε δράση σας που αφορά το σύλλογό σας και όλους τους φοιτητές της πόλης μας. Τώρα, όσο για τους συλλόγους μας, τι να πω, που οι σύλλογοι της περιοχής μας σε κάθε δράση των φοιτητών βρίσκονται εδώ να δηλώσουν τη στήριξη. Συγχαρητήρια σε όλους τους συλλόγους. Μας αξίζει όλους ένα μεγάλο χειροκρότημα, γιατί όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Εύχομαι καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Μπαχαρίδου Φανή για τα όμορφα λόγια της. Τώρα θα θέλαμε να καλέσουμε στο βήμα τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη Πολιτικής Προστασίας Επιπτώσεων Κλιματικής Αλλαγής, Υποδομών και Έργων, κύριο Βενετίδη Κωνσταντίνο. Το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο είναι το καμάρι της πόλης, είναι το καμάρι της περιφέρειας, ιδιαίτερα το τμήμα της Οριστιάδος. Είναι ο ακρογωνιαίος λίθος της εκπαίδευσης και της παιδείας. Και πόσο μάλιστα όπου σήμερα συναντιέται η εκπαίδευση και η παιδεία μαζί με την παράδοση. Και όταν αυτά τα δύο πάνε χέρι-χέρι και είναι σε άνοδο, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα σαν πατρίδα και σαν έθνος. Θέλω να πω ότι η Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ήδη συνεργάζεται πολύ στενά με το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο και ιδιαίτερα με το Τμήμα Αγροτικής Ανάπτυξης, όπου εκπονούμε 2 προγράμματα και βέβαια μας διατέχει και μια εξωστρέφεια, όπου με αυτό το τμήμα έχουμε βγει κατά καιρούς σε όλα τα χωριά της περιοχής και κάνουμε διαλέξεις στους αγρότες μας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά την εξέλιξη και την αξιολόγηση αυτού του τμήματος. Όσον αφορά για τη σημερινή εκδήλωση, ένα έχω να πω για τα παιδιά αυτά τα οποία έχουν αυτή την διοργάνωση. Έρχονται από πολύ παλιά και νομίζω ότι θα πάνε πολύ μακρύτερα. Και θέλω να τους δώσω συγχαρητήρια. Και ο τόπος του Πανεπιστημίου είναι παντού. Είναι στις πλατείες, είναι στα αμφιθέατρα, είναι στα σχολεία, είναι παντού, είναι στα χωράφια, είναι παντού. Δεν υπάρχει μέρος και χώρος για την εκπαίδευση και για την παιδεία μας. Είστε παντού και πολλά μπράβο. Χρειάζεται μεγάλη στήριξη. Είμαστε εδώ να σας βοηθήσουμε και ξανά σας δίνω τα συγχαρητήριά μας να συνεχίσετε και το σύνθημά σας να είναι ένα. Λευτεριά στα όνειρα και μπράβο σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Βενετίδη για τον όμορφο λόγο του. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό ο κύριος καθηγητής Κουτρούμπας Πυρίδων, που αποτελεί και ένα από τα επίτιμα μέλη της χορευτικής ομάδας. Παρακαλώ κύριε Κουτρούμπα. Καλησπέρα σε όλους σας. Είμαι επίτιμο μέλος της χορευτικής ομάδας. Η αλήθεια είναι ότι δεν τα καταφέρνω τόσο καλά στο χώρο όπως τα παιδιά, αλλά προσπαθώ. Ένα πράγμα θέλω να πω μόνο. Το σπίτι μας είναι παντού στην Οριστιάδα. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους εσάς μέσα από την καρδιά μας που μας κάνετε να νιώθουμε σαν στο σπίτι μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντα μας αγκαλιάζατε και θέλουμε με κάθε ευκαιρία να σας αποδίδουμε αυτή την αγάπη που δείχνει όλη η πόλη για το Πανεπιστήμιο. Καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον καθηγητή μας κύριο Κουτρούμπα για τον όμορφο λόγο του και για τη στήριξη που μας κάνει τόσα χρόνια από την στιγμή που ιδρυθήκαμε. Τέλος, θα θέλαμε να καλέσουμε στο βήμα τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Νέων, κύριο Μουταφίδη Χρήστο, ο οποίος αποτελεί και ένα από τα ιδρυτικά μέλη της ΚΟΦΟ. Τι να πω εγώ το μόνο που έχω να πω, αν και μας καλύψαν οι προλαλήσαντες, κάθομαι σε μια πάρα πολύ ωραία παρέα εκεί και είναι πάρα πολύ ωραία παρέα γιατί ξέρετε ποια παρέα είναι αυτή.
Οι πρώτοι φοιτητές που κάναμε τη Χωφό πριν 7 χρόνια, που ταξιδέψαν από όλη την Ελλάδα και σήμερα είναι εδώ στην Ορεστιάδα μας, σαν τουρίστες, εντός εισαγωγικών να μου επιτραπεί αυτή η έκφραση, πλέον επιστήμονες, για να ζήσουν αυτό το γλέντι που πλέον κάνετε εσείς, Γιώργο. Κάνετε εσείς τα παιδιά, που πολλά από εσάς δεν σας ξέρουμε, αλλά και μόνο που βλέπουμε το σήμα της Χωφό, καταλαβαίνουμε ότι συνεχίζεται μια παράδοση. Η οποία παράδοση, θα με επιτρέψετε να πω, επειδή δώσαμε πολύ συναίσθημα όταν τη δημιουργήσαμε, ο χώρος της είναι στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Εκεί υποδεχόμασταν κάθε χρόνο το γλέντι της Χωφό. Εκεί περιμένουμε να ξαναπάει με όλη την αγάπη και το σεβασμό σε όσους έχουν προηγηθεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όσοι μεσολαβήσαν για να γίνει σήμερα το γλέντι αυτό. Καλή διασκέδαση σε όλους. Βλέπουμε πάλι όλοι οι σύλλογοι είναι εδώ, Γιώργο. Γιώργο, κάθε χρόνο όλη η πόλη είναι εδώ και αγκαλιάζει αυτό που κάνουν οι φοιτητές μας. Καλή διασκέδαση σε όλους. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μουταφίδη Χρήστο για τα όμορφα λόγια του. Θα θέλαμε επίσης να ευχαριστήσουμε τον κοσμήτωρο του Πανεπιστημίου μας, κύριο Γαλατσίδα Σπυρίδων, καθώς και τους προέδρους των τμήματων μας, κύριο Κυμπάρη Αθανάσιο και κύριο Τσαντόπουλο Γεώργιο, τις γραμματείες των σχολών μας, τους καθηγητές μας, για την παρουσία τους εδώ στο γλέντι μας. Επίσης, θα θέλαμε να σας ανακοινώσουμε ότι ένα μέρος των εσόδων μας από το γλέντι και έπειτα από τη λαχιοφόρο αγορά που θα ακολουθήσει, θα τα διαθέσουμε σε εκδρομές, ώστε να γνωρίζουμε καλύτερα την ιστορία του Βόρειου Εύρου και για να έρθουμε πιο κοντά με τον κόσμο που θα ζούμε τόσα χρόνια σε αυτή την πόλη. Και κάπου εδώ έφτασε η ώρα να σας παρουσιάσουμε το πρόγραμμά μας, το οποίο θα αποτελείται από χορούς από την ευρύτερη περιοχή της Θράκης και της Μακεδονίας, με τη βοήθεια των μουσικών μας, οι οποίοι είναι με τη σειρά Καβάλι και Τραγούδι, Στρατής Πασόπουλος, Κρουστά, Άγγελος Στράτος, Ακορδεόν, Γιώργος Δρικούδης, Θρακιώτικη Λύρα, Αλέξανδρος Ρίζογλου, Γκάιντα, Σπύρος Στράτος, Κλαρίνο, Νίκος Ζάρκος, Ποντιακή Λύρα, Ζαφύρης Ευθυμιάδης, τραγούδι, η κυρία Ελίτσα Ολιανούδη, η οποία μας στηρίζει από το πρώτο γλέντι της Χωφό και την αγαπάμε πάρα πολύ. Και εννοείται θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε στον ήχο και τον φωτισμό τον κύριο Τζέλα Νίκο. Ήρθε η ώρα να χορέψουμε.
Η χορευτική ομάδα φοιτητών Ορεστιάδας ξεκίνησε το χορευτικό πρόγραμμα με την Δημήτρο Πενεμένη από τη Μαύρη Θάλασσα και συνεχίζουμε με δύο αγαπημένα τραγούδια, ένα αρβανίτικο, τη Ρουσάνο, και ένα κακαβούζικο, το Σερσελί. Yes, I'm
σου, μεγάλο Παναήρη, Μαναστήρο δαν το όνομα σου. Θα παγκοσμός το Παναήρ, δεν θα πάει
ξαναευχαριστήσουμε για ακόμη μια φορά τον δάσκαλό μας, Ζαφυριάδη Γιάννη, για το όμορφο πρόγραμμα που υλοποίησε. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μας. Είναι ένας εξαίρετος άνθρωπος και δάσκαλος. Όπως επίσης και τον κύριο Κουτρούμπα, τον καθηγητή μας, ο οποίος μας στήριξε πάρα πολύ σε όλα αυτά τα χρόνια. Θα ήθελα να έρθουν και οι δύο εδώ μπροστά, μαζί και με την υπόλοιπη ομάδα, να προσφέρουμε ένα αναμνηστικό δωράκι και να βγάλουμε μια αναμνηστική φωτογραφία. Ευχαριστώ πολύ με τις φωτογραφίες. Λοιπόν, ναι, και για τον κύριο Κουτρούμπα. Ευχαριστώ πολύ. Και πλέον ο χώρος είναι ελεύθερος για όλο τον κόσμο, για όλους τους καλεσμένους μας. Σας περιμένουμε όλους στην πίστα να γλεντήσουμε όλοι μαζί παρέα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξή σας κάθε χρόνο, πραγματικά, και ευχόμαστε να περάσετε όλοι όμορφα μαζί μας. Χίλια ευχαριστώ. Σας περιμένουμε. Τους υπέροχους φοιτητές και τις φοιτήτριες αυτής της πόλης, γιατί βρίσκομαι κοντά τους για 4-5 χρόνια, δεν θυμάμαι, και περνάω κι εγώ καλά. Τους ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Καλή διασκέδαση. Ένα Σαββάτο βράδυ, μια Κυριακή πρωί,